Πριν λοιπόν ξεκινήσουμε το σημερινό μας παιχνίδι, θα σας ανακοινώσω ποιος από εσάς ήταν ο καλύτερος σε αυτές τις πρώτες μέρες. Αυτός λοιπόν που δεν θα αγωνιστεί στο σημερινό αγώνισμα ατομικής ασυλίας, αυτός ή αυτή που ήταν ο καλύτερος ή η καλύτερη στα αγωνίσματα για αυτή την εβδομάδα είναι... η Όλγα Φαρμάκη. Όλγα, είδα ότι σάστησες λιγάκι μόλις άκουσες το όνομά σου. Νόμιζα ότι άλλα παιδιά τα είχαν πάει καλύτερα από μένα. Ποιος είχε στο μυαλό σου και τι είχε καλύτερα? Την Κατερίνα τη Δαλάκα. Πρέπει να σου πω ότι εσύ ήσουν η καλύτερη με 4 στις 4 νίκες μέχρι τώρα. Τώρα δεν ξέρω αν θα πρέπει να είμαι χαρούμενη. Νομίζω ότι τρέμω και μόνο που θα μπω σε αυτή τη διαδικασία να ψηφίσω κάποιο συμπέτσι. Για την ώρα θα σε παρακαλέσω να έρθεις εδώ δίπλα μου, γιατί θα εξαιρεθείς από τον αγώνα ατομικής ασυλίας. Είμαι σίγουρος ότι θα δυσκολευτείς κι εσύ στη συνέχεια, γιατί θα χρειαστεί να μας πεις ποιος θα είναι ένας από τους 3 υποψηφίους.